αεράκι. Χωρίς κόσμος κάτω. Έχουμε καλό αεράκι. Ηλία! Θα σε πιάσω! Ο Ηλίας και η μάνα σου εκεί κάτω σηκώνουν τα χέρια τους. Τους βλέπετε, παιδιά? Μπράβο! Πού είμαστε, ρε? Έλα να δεις. Τώρα κάνει record. Πού είναι αυτό? Εκεί πέρα η γυναίκα μου και... Α, σ' ακούνε τώρα? Αυτοί εμένα με ακούνε. Σ' έχεις πει. Ωραίο πράγμα αυτό, Θα τους βάλω στο TV, βάζει την εννιά αυτή και βλέπεις. Ωραία. Για προχωράτε, να σας πάρω πώς προχωράτε. Ή κάντε βόλτες μου, ρε, κάτι κάντε. Yeah, that's right. Πήγαινε. Σ' ακούνε, Αυτοί με ακούνε εδώ. Ναι. Τους παίρνω από το πλοίο απάνω. Τώρα ξεκίνησαν και αυτοί για το πλοίο. Έρχονται. Alright, φύγανε. Ωραίο πράγμα, Μένω φύγανε. Πού μέρος? Μιζούρι, State. Έχω μια κουτζάδα μου και πατράει μέσα στη Νέα Υόρκη. Αυτό που είναι μαγαζιά και εστιατόρια. Και εμείς έχουμε. Εδώ είμαστε στο σπίτι του Πάνου. Μπήκαν μέσα ο θείος με τη θεία. Εκείνο μπορούμε να κάνουμε να βράσουμε. Ναι, μπράβο. Εδώ για το πλυντήριο ένα στην κούλα. Από εδώ είναι το ένα κομμάτι. Αυτό πρέπει να είναι στο φως λίγο, να θέλεις. Γενικό. Βλέπεις καθαρά. Ναι, αρκετά καθαρά. Τώρα αυτό το Άμα έχεις αυτό το φως, ανάψω για να φαίνεται πιο καλά. Έτσι φαίνεται καλύτερα, δεν είναι? Ναι, βέβαια. Βαλκονάκι και βλέπεις τις μαμάδες στο σπίτι. Όχι, ήθελα να πω, είναι τσαμαρία ή είναι... Αυτό είναι του πάνω το σπίτι, δεν είναι? Ναι, αυτό είναι το πάνω του σπίτι. Να δεις και τα πατώματα που κάναμε τώρα. Αυτό είναι το πάτωμα που είναι μοζαίκο από ξύλο Παναγιώτη. Μην τα με τη σειρά είσαστε εδώ. Τώρα αυτό θέλει πιο... Ναι, θα το διορθώσω. Και εδώ έχει ένα μικρό καμπινέ. Ο δύο Εκεί μέσα είναι τώρα, μας δείχνει το δωμάτιο σου. Το δωμάτιο του πάνω είναι αυτό. Το όλο τι είναι. Νερό δεν έχει. Αυτό ξέρεις το είχαμε με Λοιπόν, πάνε και εσύ να συμπέρουμε. Τώρα πάμε για το δικό μας το σπίτι. Χαμηλό. Ο Πάνος στη μέση είναι, δεν είναι? Δεν. Το ίδιο σχέδιο. Το ίδιο ακριβώς και μέσα και έξω. Απλώς εμείς είναι πιο τελειωμένο. Ευχαριστώ. Εσείς θα μου πάρετε, γέρος. Ναι, εμείς κουβαλιόμαστε τώρα. Από εβδομάδα θα έρθουμε δηλαδή. Κώστα, πού είδαμε τέτοια τσάκια? Άξι τα αυτά καλέ. Εσείς και όλοι. Εδώ είναι το συνδέσα. Ναι. Εδώ είναι η κουζίνα. Ναι. Και στο αυτό είναι η πλάκα, ναι.
Ποιο πλάκα? Αυτό που σημαίνει. Που δίνω τώρα τέτοιες φράσεις. Έχεις και το πανεράκι σου εκεί. Και εκεί. Και έχω ακόμη ένα εδώ μικρό. Αυτό για το 4th of July έχει εδώ. Έχει και τη σημεούλα του μέσα. Ναι. Και το κάνουν. Από κάτω έχω τη σημεούλα του. Και το 4th of July μάθα. Ναι, και αυτό τι είναι? Το υγραέριο. Αυτό είναι και γκάζι και ρεύμα. Μπορείτε να ψήσετε. Καλά, αυτό είναι από κάτω. Εδώ είναι η φένα σου, δεν είναι? Εμάς φένα δεν έχει και... Πρέπει να η φένα είναι στη μέση. Και πάρω έξω. Πιο καλό ο φούρνος, ναι. Άρα είναι σε καλή ποιότητα. Έχεις τα... Θα το δούμε ευθεία στην πράξη. Δεν πας, ξέρεις τι καθαρά είναι αυτά. Ναι, δεν έχεις εκεί το τρίξε. Ούτε οι καφές είναι μέσα στα αυτά. Εδώ έχεις κρύο νερό, άις. Αν περάσετε ακόμα νερό. Ναι, ναι. Το περάσαμε, έχουμε κρύο νερό. Έτσι, ναι, ναι. Το καφές είναι ωραίο. Ναι, πήραμε και το σαλόνι. Κοίτα, όταν είναι και καθαρισμένα φαίνονται και πάνω ίδια είναι, αλλά ακόμη δεν είναι. Εδώ πολύ ωραίο, είναι μεγάλο. 2 πέτρα με έχετε. Καλά. Χρειάζονται. Ναι. Όχι, εσύ είχαμε να κάνεις το κορίτσι λέει κάτι, αυτές μπροστά. Μπροστά τρέχουνε. Ναι, και από εδώ αυτό. Εδώ είναι το δωμάτιο, ναι. Που είναι της γιαγιάς, Της γιαγιάς το δωμάτιο. Ακόμα θέλουμε τα τραπεζάκια, θέλουμε συζηταριέρα, θέλουμε. Άντε, πολύ ωραίο. Να μπούμε μέσα. Μικρά λέει η πάτε μέσα. Από τη σαφούλα συζητάριο. Πάρε και τις φωτογραφίες. Θα δείξουμε την Παπαλία και την Κυραμιανούλα, τις φωνάξαμε. Άναψε το φως. Το φως άναψε να δω. Αυτό το φωστάνι πολύ όμορφο σε πάει. Κάνε μας μια φωτογραφία τους δυο. Όπως βγήκαμε εδώ και 3 χρόνια στα Λουλούδια. Ναι, ακριβώς τέτοια φωτογραφία είχαμε. Η θεία μου η κούκλα. Τέτοια νιάτα από όπου την ειλικρινά βγήκαν την πόλη. Τώρα κλείσε εκείνο γιατί έχω μια φωτογραφία. Ήταν πολύ ωραία. Μεγάλη ευλογία. Αυτό θα το δώσουμε την πάλι. Είναι από το σπίτι σας, το σπίτι μας, αλλά δεν είναι. Και αυτό είναι μια σωτήρα. Πολύ ωραία φωτογραφία, καλέ. Να, αυτό είναι. Κοίταξε, θες να κρατήσεις εκείνο ή αυτό. Αυτό να δώσω ένα. Κάποιος χτυπάει την πόρτα. Άλλες φωτογραφίες. Πες τα τελικοντά μένει αυτή. Πάμε και κοντά. Ναι, τώρα εδώ άνοιξε και λέω κάτσε να δω. Δεν είχα και ο Κώστας. Εδώ είσαι. Αυτό όταν πήγαμε στα Τρίκαλα, περάσαμε από την Αμερική. Στην Αμερική. Α, την πάραμε και εμένα. Τώρα να σε πάρω και σένα. Να στείλω πολλούς χαιρετισμούς τουλάχιστον. Ναι, βέβαια. Ωραίο. Πολύ όμορφο το κρεβατοκάμαρα σας. Καλό γίνεται. Ωραίο και μικρό. Το δικό μας το... Ακούστε, όταν θα φεύγαμε, μας έδωσε η Μάρο, αυτό είναι όταν ήταν μωρή. Το μπορούσατε. Όχι το... Άλλες και το Χρήστο. Έρχομαι. Κάτε να ακούνε μια φορά με εμάς και να βγάλουν από εκεί μπροστά εδώ. Για να πούν και τα λουλούδια. Τώρα, δεν σας είπα το νέο. Η Σταυρούλα μας άφησε μόνη. Ναι. Πήγανε στον Τρίλο. Εδώ είναι ο δρόμος. Γεια σου. Α, ναι. Να το δει ο πεθερός μου που ήθελε. Ναι, ναι. Δείξω το δρόμο. Εδώ μπροστά, εδώ μπροστά λίγο λερώθηκε, γιατί ο εργάτης που έβαλε τα... Εδώ μπροστά στα σπίτια βάλαμε πλάκες, βοτσαλόπλακες. Το αυτοκίνητο του πατερός είναι. Ναι. Το κοιτάζεις καλά, βέβαια. Αυτό το συμπέρνει, αυτό πήγα. Ναι. Ναι, είναι ωραία. Εδώ, καλά είναι. Εγώ ξέρω. Αυτός είναι ο Μαξ. Μαξ, έλα εδώ. Αυτός είναι ο Μαξ. Εδώ λέω όλοι. Δικός σας. Μαξ, τι κάνεις? Είχα πάει στην Ευγενούλα. Τώρα έφυγε μαζί με την Ευγενούλα. Πήγε ρε. Πήγε. Πήγε. Μαξούλη. Με τη ρόμπα έτρεχα το πρωί, πήγαιναν έφαγε Μάρη να κάνει και αυτή κάτι ό,τι θέλει. Κάτι. Μπράβο! Λοιπόν, σήμερα είναι 29 Ιουλίου 1996. Ιουνίου, συγγνώμη, πολύ βιάζομαι. 29 Ιουνίου βρισκόμαστε στο σπίτι
του Κυριλία του Τερζόπουλου. Είμαστε όλοι εδώ. Ήρθε ο Θείο Κώστας και η Θεία Κάση να μας δούνε και είναι και δίπλα η Θεία η Παρθένα, εκεί ο Γιώργος ο Κρεοπόλης. Δείξε τη μαμά σου του. Και από εκεί είναι ο Θείο Θέαπος, η Σοφούλα, από πίσω τα κορίτσια. Έλα εδώ η Οικοδέσποινα. Για να δούμε την Οικοδέσποινα, η Οικοδέσποινα κερνάει. Για σένα το έφερα. Εδώ στο σκύλο, έλα και να σε δύο παππούς που τα φοράς. Έλα πιο κοντά, ναι. Έλα πιο μπροστά, εδώ πέρα. Έλα να σε δει. Γιώργο, λίγο τα ποδάκια. Αφού όρθια να τη δεις πρώτα. Καμαρώνει ο παππούς για τη διαγωνή. Ναι, εδώ είναι η Αυγούλα με το συνολάκι που την έστειλες. Αυτό είναι όμορφο. Καλά έκατσε. Εντάξει, με πήρε. Η Μέρη πήγε πίσω στην Νικολάνα. Να και ο Θέαπος με το Ποτί στα χέρια. Ο Θέαπος. Να και ο Θέαπος με τον Κώστα. Με τον Κώστα εδώ. Τα καψούνια μας τελείωσαν και τι θα γίνει δεν ξέρω. πες για τα χωράφια. Τα χωράφια γελάς. Εγώ θα πάρω τον Νικόλα κάμια μέρα. Να πάμε. Αλήθεια τι έγινε. Να το πεις Τάνη που τα δούλεψες, τώρα εγώ θα θέλω. Να πάρουμε τα πλακάτια και θα πάμε εκεί. Άι Χριστέ, τι κάνετε, πώς είστε. Γεια σου Θεία, καλά εσύ. Και εμείς καλά. Πες την Ευγενούλα, δεν θα έρθω πίσω. Σ' άρεσε τόσο πολύ? Ναι. Να έρθουν εκείνοι εδώ πες τώρα. Ναι. Φτάνει. Λέει, θέλεις να κλάψω. Είπα στο τηλέφωνο και θέλεις να κλάψω. Τα χωράφια τι θα γίνει Κώστα τώρα. Τα χωράφια. Στα χωράφια τώρα, μην μιλάτε για τα χωράφια, τώρα άλλα πες. Γιατί, απογορεύεται. Μην τους στεναχωράμε. Δεν είναι αυτή. Ναι. Εγώ θέλω το δίκαιο. Τι είναι η άσφαλτος που κάναμε? Εκεί είναι ένα. Σε όλα είχα από 3 ρίζες και χάλασε. Εκείνης ένα ήταν και σαν πέφτο. Ήτανε άλλη. Και ποιος μας είπε εκεί στο... Άι Ευγενούλα, κοίτα εδώ, κοίτα. Ομορφιές, κοίτα. Ναι. Τα Φέτος βασιλικά. δεν τα πετύχαμε μαμά. Καλά είναι. Ωραία είναι. Καλά, καλούτσικα. Μουσικοβουλάν. Άλλες χρονιές ήταν. Άλλες χρονιές ήταν σαν αυτά, ωραία, και τα ψάριδες. Ωραία είναι πάλι. Ωραία, ναι. Μένει κανένα νερό λιγότια. Πήγε η Αυγούλα. Αυτό και εγώ λέω γιατί δεν Το σηκώνεις, το κοιτάς, μην μεραχθείς σε αλλού. Α, γι' αυτό. Μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα πάρε την κόρη σου με τη γυναίκα σου εκεί να τους δουν για να τους καμαρώσουν. Έχεις τη... μας παίρνεις τώρα. Έλα, εμείς είμαστε μαμά και παπά, γεια σας. Είμαστε καλά. Με κρεβάτι, με ζεστό νερό, κρύο νερό. Τι παίρνουν, ναι, εντάξει. Κανονικά. Είμαστε όλοι καλά, να μην στεναχωριόσαστε. Μάθαμε τα νέα από τη Θεία, χαρήκαμε, μας έβρε τις φωτογραφίες σας. Όλα είναι πολύ καλά, κούκλες είστε, κούκλες. Γιαγιάδες και γονές είστε, κάτσε καλά. Και ο παππούς εκεί με τις ποδιές και με τα εγγόνια αγκαλιά, δεν σου λέω τίποτα. Τώρα εδώ απόψε έχουμε τη Θεία Κάση, τον Θείο Κώστα, η Θεία Πάρτη, όλοι χαιρετίσματα πολλά. Και η Αυγούλα εδώ μανικέν έγινε με το σύνολο βάκα. Ετοιμάζεται για το τσάρια τώρα, πάει μια βολτίτσα, θα το δείξει. Εντάξει. Όπου να είναι, το παίρνει. Αυτό δεν είναι φωτογραφία, είναι η νουνά σου και η μάνα σου, Άλεξ. Ο Λάκη, ναι, συγγνώμη, ο Λάκη. Ύστερα είναι η Κυριακία και η Κίτσα. Ύστερα της νουνά σου η αδερφή και η Τολίκα με τα δύο κορίτσια που είχε, θυμάσαι στο γάμο σου. Τα θυμάται, αυτά. Τα δύο κορίτσια είχαν πάει στο γάμο. Ναι, αυτό θυμάται. Βλέπεις κουμπώνει. Αυτό θα το δούνε εκεί πέρα. Για κάτσε και εσύ και εκεί, να σας πάρω και εσάς. Όπου να είναι. Λίγο. Εδώ είναι ο νουνός σου. Το βλέπεις, το θυμάσαι ο νουνός. Ο νουνός με την νουνά
Βλέπεις. Τώρα είναι εκεί. Έλα να δεις κουμπόρα, πώς θα πάνε. Κοίτα το κουμπόρα. Να δεις τα φαίνεται στο TV. Είναι μηχάνημα το τραβάει. Για να πάρω και τον Αλέγο. Τα παιδιά εμάς οι μεγάλοι ξέρουν το χορδόζι, αλλά ο μικρός δεν σημαντικός. Αυτός είναι ο Αλέγος. Θυμάστε τα κορίτσια τα δύο που ήταν στο γάμο του, ο πατέρας του. Και εκείνος ο άλλος, ο κύριος, είναι της Κίτας, ο άντρας. Ωραία. Είμαστε στο Νουνό στο σπίτι. Έχει την ονομασία του. Ωραία. Γεια σας. Πολλά φιλιά στον Τάκη. Το Λάκη στον Αλέγο και τη Μέρη. Να είναι καλά τα παιδιά. Πες ο θείος σας είναι καλά. Τον βρήκαμε όπως ήταν. Εδώ είμαστε στο Θείο Γιαννάκο το σπίτι, παιδιά. Ναι. Έχει ωραίο σπίτι. Και ο θείος είναι Λεβέντης και η θεία Λεβέντισσα. Τους βλέπετε, είδες. Είναι μια χαρά. Τώρα περιμένουμε και τη Βάσο. Από εβδομάδα θα έρθει η Βάσο με τα παιδάκια. Κωστά. Αυτό είναι το σπίτι. Κάτσε να πει Εγώ να πω. Ακούω. Ναι. Ακούω. Άκη, την πίπα που πήρες για τον Παπαγιώργο να μην την ξεχάσεις όταν θα έρθεις στην Ελλάδα. Να το φέρεις μαζί σου. Να έρθεις εδώ παιδί μου, θα πάμε μαζί να γυρίσουμε. Καλά είναι να με τον παπά σου εδώ πέρα βλέπουμε, είμαστε στην Κατερίνη. Στην Ελλάδα πάει Αυτό είναι το θείο στο σπίτι. Εγώ είστε συνέχεια. Κοίταξε, για να μου. Και αυτοί τώρα που σκάθηκαν με τις καινούργιες δουλειές, καθόλου αυτό δεν έχουν. Μία φορά τα Χριστούγεννα τον αιώνα και φόξε. Εγώ είμαι ψηλός. Έλα, με αυτή να βγήκαμε. Κοίταξε τι. Μια στιγμή. Εδώ βλέπετε αυτούς, παιδιά. Εδώ είναι η ανεφιά μου. Κάτσε, άρχισε από τη Χρυσούλα. Η Χρυσούλα είναι η πρώτη, η Δέσπο είναι η άλλη εξαδέρφη σας. Η μαμά, τα κοριτσάκια εκεί, οι ανεφιές. Γεια σας, αγοράκια μου και κοριτσάκια. Εδώ η οικογένεια Σεβασλίδη. Να και ο Σπύρος, ο Μάικ. Τον βλέπω και τον Σπύρο εκεί πέρα. Ποια είναι εκεί, αυτός κοιτά, κοίταξε. Τους βλέπεις. Έλα. Θα βλέπω βέβαια. Έτσι θα φαίνονται στο κίνημα. Να ακούσει χάρη και το Δημήτρη αυτό. Κάτσε ρε. Σήμερα ό,τι σε λέει. Να και ο κύριος Σεβασλίδης. Λεβέντης είναι, κοίταξε, Λεβέντης. Κοιτάω κεφάλι, δεν φαίνεται λεπτό. Δεν είναι φωτογραφία, κάτσε κουνήσου. Σε μπούβιλο. Του Μάικο του θα μας το γαδάριο, θα πούμε και καλά. Κωστά, δεν τελείωσε. Ο Μάικος είναι εδώ. Να και ο γαμπρός ο Καλαματιανός εκεί στη μέση. Την βλέπετε, ωραίο παιδί. Λεβέντης. Έχουμε και εμείς και καταφιώτες. Σπαρτιάτες. Μην το βγάζεις, μην το βγάζεις. Νινούλα. Κοίτα εκεί, για την Έλλη, κοίτα. Γεια σου και γεια Έλλη. Κάνε γεια σου. Κάνε γεια σου. Δώσε φυλάκια. Δώσε φυλάκια σου. Κάνε γεια σου, καράμα. Είναι η Αγγελική με το εγγονάκι της. Ναι. Α, γεια σου και πούλα μου πες. Φυλάκια σε όλους. Μην βγάζεις το γέρι σου, ρε πάρα. Τι. Είναι μια ξαδέρφη σου. Πώς την είπαμε, Σοφούλα? Ανθούλα, αυτή είναι η Ανθούλα. Έλα, την βλέπεις? Σαν κούκλα είναι, Κάνει τα μαλλιά της. Εδώ μένετε κι εσείς? Α, εδώ. Δεν μιλάω. Νόμισα για τη Ρία, η Ρία μπαίνει αλλού. Είναι σε διπλανό χωριό, εδώ πιο κάτω. Όχι για την άλλη. Μίλα, σ' ακούει. Ναι. Αν δείτε την Γιώργο, τη γυναίκα, πώς τη λένε, την πρώτη. Α, η Βαγγελίτσα. Φέρε εδώ καλέ, κάση. Έχουμε, ναι. Κάση. Πολλούς χαιρετισμούς, γιατί ήθελα να τη δω, αλλά αφού δεν μπόρεσα. Ο έχεις μεγάλο. Τύλιξτε και εδώ. Αυτά να τα σπείρεις τώρα. Τώρα είμαστε κάτω στην καρδιά Θα πάω. Ναι, της να τα Αγγελικής. σπείρεις, γιατί το χρώμα ανθίζει. Και ο Χριστόφορος εδώ. Γεια σου. Γεια σας. Μπροστά, Κάτσε σε ένα μέρος, γυρνάς. δεν φώναξε τα βρουλά. Καρδιά, μα δεν είναι παγάλια.
Πέσανε όλα τα καρύδια. Δεν ξέρω γιατί και ηλιά και... Να, εκεί δυο καρύδια. Θα πας στο τέλος. Μόνο δύο έχει ρεσταυρό. Έλα εδώ Έλληνα, όχι αγκαλιά στη γιαγιά, έλα εδώ, έλα εδώ. Πήγαινε στη Θεοδούλα γιατί δεν μπορεί η γιαγιά. Έχει μη γιαγιά. Έλα εδώ χαρά μου. Αυτό είναι. Και το κοριτσάκι. Κουνιάδα σου. Έλα εδώ μαράκι. Έλα, Ασφίου, έλα κάτσε εδώ. Και εσύ έλα πιο εδώ αγόρι μου. Αγγέλιτσα, κάτσε εκεί και ας κάνει την Μαζέψτε κόρη λίγο σου. τη σιγά. Εσύ θα μας βγάλεις και μετά ο Ναι, Κώστας. ας πάρει και ο θείος. Ναι, παίρνω τώρα. Τώρα. Ο θείος Κώστα, τι? έλα πιο εδώ. Κάτσε ρε. Ποιο η συμπιτέλη. Έτσι, έτσι, ωραία, ωραία, ωραία. Πολύ ωραία. Ce faci, are? Α, μπράβο, έτσι. Να κάνετε εξάρτηση. Τι γίνει πες το για να κάνω. Ρώτα, τι κάνεις, Η Έλλη δεν ξέρω αν είμαι καλός κάμεραμαν, αλλά θα δεις, εσύ θα τα δεις. Εγώ Μίλα για τώρα... τον αδερφό σου να σε ζήσει τα αγοράκι και ξέρω εγώ. Να δείξει εδώ. Μετά. Τώρα λίγο να πάρω έτσι. Αυτός είναι ο Μιχαλάκης. Αυτός είναι ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης, ο οποίος λέει θα έρθει στην Αμερική να σπουδάσει. Εκεί στο Κολούμπια έχει το καλύτερο πανεπιστήμιο για δημοσιογράφος. Θα πιάνεις σπηλιά στον αέρα. Θα έρθεις εδώ και θα σε πάρει ο Αντένα, το Μέγα, κατευθείαν. Για δημοσιογράφος πρέπει να μιλάει πολύ. Με το ζόρι να χώρα. Η Έλλη ήταν και δημοσιογράφος. Αυτή. Με τα ψηφλούξεις έμαθε και τα αμερικάνικα, έμαθε και το δίκαιμα ούτε 5 Η Έλλη για όλα είναι. Όπου να τη βάλεις Έλα κούκλα μου, έλα εδώ. Έλα και εσύ. Έλα φυσικά κοντά. Η Μαρία θα γίνει φιλόλογος, λέει. Έχει τελειώσει το Λύκειο, έδωσε εξετάσεις και έγραψε καλά, λέει. Μην τρέχεις, Δεν το παίρνει η κάμερα μέσα, πρέπει να φύγω πίσω. Να πάρ' το στο μακρύ. Τέρμα το. πιο πίσω να πάει. Τέρμα το. Είναι ψηλά. Ωραία, τι ύψος. 1,85 θα πάει στο NBA. Θα πάει στο NBA, λέει, να παίξει μπάσκετ μαζί με τον Τζόρνταν. Και οι γυναίκες είναι στο ίδιο. Σωστό του μπαμπά του, πιο ψηλός θα γίνει. Ναι, βέβαια. Ωραία. Πιο καλή 13. Αυτό είναι η κυρία Κασιανή. Αλλά τι 13, το λίστα τελείωσε, 18 χρονών. Τώρα γυρνάω έτσι καλά. Ξέρω από την κόρη μου. Εδώ είναι η κυρία Ναι, γεια σας. Φιλιά πολλά σε όλους σας. Έλλη, είμαστε στην πατρίδα σου, στα αδέρφια σου. Σε χαιρετάνε, είναι όλοι πολύ καλά, να μην στεναχωριέσαι. Και η Βαγγελίτσα και η Μαρία και ο Μιχάλης και ο Μίτσος και η Αγγελική και η Ρία, όλοι είναι πάρα πολύ καλά. Και εσείς να είστε καλά και να μαθαίνουν και εκείνοι τα νέα σας τα καλά και εσείς τα δικά τους. Άγγε Θεία Σταυρούλα. Εδώ είναι η Σταυρούλα. Με είπε η Θεία, θα πας για μένα και στο Μίτσο και στην Αγγελική. Πες για σένα ήρθα σήμερα εγώ. Τους βρήκαμε όλους καλά, περάσαμε από την Αγγελική. Πολλούς χαιρετισμούς, ήρθαμε και στον αδελφό σου. Και αυτά Έλληνε. Αυτά. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε τώρα στο τραπέζι. Να τσιγκρίσουμε τους υπέρ εδώ. Τρώμε το κατσίκι, πολύ ωραίο κατσίκι. Έτσι. Τέτοιο κατσίκι, μ' αρέσει. Πολύ ωραίο. Βουνίσιο. Τυρί. Σαλάτες εδώ. Μάτα από τον κήπο έτσι. Όλα τα καλύτερα. Τα ακούς Δίνο, τα ακούς. Η φτώχεια δεν είναι καλοκαίρι. Έλλη, εμείς τρώμε και για σένα και για το Λάκη εδώ τώρα από τον αδερφό σου και την ύφη σου. Τα καλύτερα έκαναν. Έτσι. Μια άλλη φορά με την Έλλη θα έρθω, άμα δεν πάθω τίποτα. Κάτσε καλά. Από 2 χρόνια να πεις και τι. Κάθε χρόνο να Να περνάς καλά. Να περνάς καλά. Η ζωή τώρα συμπινέρα. Το πρωί με την Έλλη να έρθεις, πολύ καλά σε λέει, τώρα που έμαθες. Κάθε 2, άμα και την άλλη χρόνια. Λέει η Τούλα τώρα, χθες το βράδυ. Μαμά λέει, γιατί πήρα τόση άδεια, λέει. Παιδί μου, όπως 2 χρόνια είχα νερό, δεν ήξεραν, αλλά τους άρεσε. Τότε λέει να καθίσουν παραπονέ, γεια σου. Γεια σας, γεια σας. Έτσι. Έχουμε λίγη ζέστα σήμερα, Δίνο. Έχουμε 39 περνάει. Εδώ έχουμε δροσιά μας. Αλλά εδώ μέσα έχουμε... Το έχουμε ήδη 17.
Καλή δροσιά. Έξω βράζει ο τόπος βέβαια. Τώρα πίσω πόσο βράζει. Μέσα έχεις 32 βαθμούς. 17 μέρες ακόμα. 6 στόχορε πες τους, σε 17 μέρες ερχόμαστε. Εδώ τώρα ετοιμάζει καρπούζι η κυρία... Και τι ωραίο που φέρνει. Η κυρία Βαγγελιό. Το τραπέζι. Και καταλαβαίνετε, εμείς είμαστε ήδη τεσσαρισμένοι, να φάμε και το καρπούζι, θα κλατάρουμε τελείως τώρα. Τώρα είναι... Η φτώχεια είναι καλοπέραση. Μπορεί να κάνουμε παράδεισο, αλλά... Ναι. Στο μάχη αυτά. Και φράγει και από όλα κάνει. Δεν κάνουμε παράδεισο. Όχι. Αλβανούς έχετε εδώ, όπως και εμείς. Λέει ένας Αλβανός, πήγε στην Αλβανία πίσω, ήρθε στην Ελλάδα, δούλεψε και πήγε στην Αλβανία και το ρωτήσανε να μου πει πώς είναι στην Ελλάδα. Λέει πρώτη φορά είδα λέει κράτος που να είναι και οι άντρες έγκυοι. Όχι, έχουν κοιλιές. Συμπέτερε κουμπάρε, αυτό είναι το παλάτι σου. Το παλάτι που δεν το είδες καθόλου, τα χρήματά σου είναι εδώ μέσα όλα. Ωραίο, πολύ ωραίο building. Μπράβο. Και κάτω βρίσκονται οι... Και κάτω είναι η Συμπεθερά, η Νύφης, ο Μίσιους, οι υπόλοιποι. Τους είδες? Τώρα πάμε κάνε γύρω. Τώρα θα κάνουμε γύρω. Τώρα θα κάνουμε γύρω το building. Ναι. Βλέπεις? Ναι. Είναι μέχρι πέρα δικό του. Ναι. Συμπέθερα. Είναι μέχρι πέρα δικό του ή... Ναι. Όχι όλο. Ναι, μέχρι εκεί Μέχρι την τέντα. Μέχρι την τέντα, μέχρι το στήλο. Το στήλο. Ναι, η κολόνα που είναι. Το στήλο. Το άλλο είναι αλλού. Το άλλο είναι το χαμηλό είναι αλλού. Υπάρχουν 3 πατώματα, έχει τα μαγαζιά. Αυτό είναι μαγαζί. Στα 21 και 100 το μαγαζί, 300 το μήνα. Έτσι μας ζει. Μόνο, για αυτόν ζει. Ναι. Εντάξει, η πόρτα εμείς βλέπουμε εδώ. Και άλλο με το... Αυτό είναι ανίκας. Δεν πειράζει. Είμαι εγώ στην πλάτη. Δεν βλέπεις την πάει. Εντάξει. Άμα χτυπά ο ήλιος δεν μπορείς να δεις μέσα τι τραβάς. το παίρνει, αλλά εσύ το παίρνει, εσύ δεν βλέπεις τι τραβάς. Άμα το παίρνει, εντάξει. Κατάλαβες. Ναι, το παίρνει, αλλά δεν ξέρεις τι τραβάς. Τι είναι η κυρία Ίσου. Υπάρχει τα μαγαζιά αυτά. Ναι, τα λέω. Έτσι, απάντα πήρες σου. Ναι. Αυτό είναι. Αυτή είναι η καλαμπάκα εδώ που τη βλέπετε, παιδιά. Η πολιτεία. Και εδώ πάμε στο μοναστήρι. Έχουν τζαμπέλια εδώ.
Κάνε το zoom. Το πάνω. Το έχω πίσω ρε. Και πώς το έχω, και πώς το έχω. Δεν είναι πουνή του, γι' αυτό το άρχινα. Πώς του λέγανε εκεί πέρα. Άντε, από εκεί ασκαφάλα. Εκατομμύρια να μετάζουν. Δεν μπορώ να με. Κοίταξε, άμα εσύ. Τώρα. Δεν μπορεί. Και ο νέος. Άμα σε κυνηγούς έσπαζαν οι Τούρκοι. Τι έκανε, αναγκαστικά. Ήταν εδώ κολλημένο για χρόνια και εγώ το έχω. Έχει τσάτι. Τι μπορώ να κάνω όλα τώρα. Τι πάμε έτσι. Βλέπεις. Ναι, ναι. Πήρε, του πήρε. Πάντα δέντρο. Τα πήρε, ναι. Πήρε. Τα πορνάρια, εκεί είναι πορνάρια. Οκ. Πάμε. Εδώ είναι η πολιτεία. Τα Τρίκαλα. Έτσι. Εδώ μετά το ηλιοβασίλειμα είναι ωραία. Α, ναι, μετά. Ό,τι είναι ωραία. Και η τοποθεσία που βρισκόμαστε είναι το Λικαπιτό. Μπράβο, έτσι. Των Τρικάλων εκεί, της πολιτείας. Όχι της Αθήνας. Όχι. Μάλιστα. Μάλιστα. Δεν αφήσει μια δέκατη καλά. Πού είναι ωραία. Όλα. Τώρα είναι νωρίς. Εκεί ήταν εκεί ωραία. Το σούσι του ωραία. Και άλλη μισή πολιτεία είναι την άλλη. Ναι, από πίσω. Η μισή είναι που. Είχαμε ένα κέντρο για τα αντιπρόεδρο του Μιχάλη. Θέλω να το κάνουμε μουσείο. Τι μουσείο ρε βλάκα, ερχόταν όλο για το φλούριο του Μιχάλη. Για να το Τα Τρίκαλα πώς χιλιάδες κατοίκους έχει. 70-80 τώρα. Ναι, Α, μεγάλο. Καλαμπάκα είναι πιο μεγάλη εδώ. Καλαμπάκα είναι μικρή. Τρίκαλα είναι. 6.000. 80.000 έχει. Τι παραπάνω μισό. Είναι και έτσι, Αλυτός είναι, αλυτός. όλα από πίσω. Είναι αλυτός. Φαίνεται εκεί ήταν από πρώτα, εδώ είναι όλα τα καινούργια που χτίστηκαν από εδώ. Δεν είχε λεφτά να αγοράσει τσιγάρο. Και έπρεπε στο σπίτι το μαχαίρι, μόνο έκανε μέσα στο παιδιά, γιατί ήταν φτωχός, δεν είχε λεφτά να αγοράσει τσιγάρο. Και έπαιρνε την ηφημέρα, μέσα στο κομμάτι, δεν είχε μια μέρα. Hey, chata, güey. Gini, Gine. come here, eh? Κερατζή. Come here, eh? Τι θα πει come here? Και θα πει τι κάνεις. Oh, come here. Αλλάσου. Αλλάσου είναι άστο. Αλλάσου μας. Αλλάσου μούλο, ρε. Όχι, δεν θα πει και τίποτα άλλο. Αλλάσου μούλο, ρε. Κατσάσου πούλου. Σε πέσα? Κατσάσου πούλου. Σε ακούς συνήθισε. Ποιος το καταλαβαίνει αυτό? Είναι, δεν καταλαβαίνει Έλλη. Δεν καταλαβαίνει Έλλη. Και άλλοι αυτά. Βήστο, κάνε το πίσω και ζήστε. Το ξέχασε, ρε. Αν το ξέχασε. Δεν παίξει, λοιπόν. 200 ευρώ να τον τον έδωξε, πώς το είναι.
μάρα που πάει να περάσει πάνω από το δρόμο, περνάει μια μοτοσυκλέτα. Πώς τώρα πότε κάνει έτσι. Τρέχα, τρέχα. Εσένα του λέω θα σε καπνίσω αύριο. Γιατί σου θα πάρω εφημερίδα, θα σε γράψει. Και θα σκοτώσει παρακάτω. Εκεί απάνω είναι της κουμπάρας του apartment, για ψηλά, το τελευταίο. Αντίκριση του θείου του σπίτι. Εκείνο για πάνω. Πάμε σε πιο μαθιά από εδώ. Άιντε παλικάρια, ορίστε. Σε παίρνω και τη φωνή. Ναι. Βέβαια. Και καλό και εύθυνο. Ορίστε παλικάρια. Από το Αιγίνιο ορίστε. Σε βλέπω εδώ. Όλα είναι ντόπια σήμερα. Τώρα γράφει κιόλας, Ναι, γράφει και τη φωνή και... La Deutschland. Ορίστε. La Γερμανία. Ναι, Αμερική. Έλα σου δώσω κοντούλα, έλα σου δώσω μωρά μου κοντούλα. Πώς την πήρες αυτή. Τι είναι. Για να δω που είμαι τώρα εγώ. Εγώ να δω που είμαι. Καλά, εσύ πώς θα δεις, είσαι πολύ κοντά. Εδώ γύρω είσαι, Βενίτσα, μη στεναχωρήσεις. Να, εδώ είσαι. Να, εδώ είσαι. Όλα του εδώ δεν βλέπω τίποτα. Εσύ δεν βλέπεις, ο κύριος βλέπει. Βλέπω. Να, εδώ είσαι. Από κύριο το λιώσω. Θα πάρουμε στον κόσμο εδώ. Λίζα, στο Αμέρικα δεν σε βλέπουνε. Ναι. Εδώ είναι η κυρία Λίτσα τώρα, θέλει να δει την κυρία Λίτσα. Εσύ δεν είσαι, τώρα είναι το παιδί. Το βλέπεις το παιδί. Α, ναι, πού είμαι εγώ, για Εσύ είσαι γραμμένη τώρα, πέρασε. Την έχεις γραμμένη με μου. Αυτή πέρασε τώρα. Του Γιώργου τα αυτιά έχει. Του Γιώργου τα αυτιά και τις πατάτες. Πώς είναι εμένα να μου φωνάζω. Αφού είσαι μέσα. Την πήρε βρε. Σε πήρε, εσύ είσαι μέσα. Που και την πήρε. Ναι, να πάρω και την κουμπάρα μου εδώ. Την κουμπάρα. Κουμπάρα. Εδώ να πούμε. Γι' αυτό εσύ δεν μεγαλώνεις. Εδώ είναι η κουμπάρα. Και τα ψαράκια μας. Έρθεν παιδιά, έρθεν βρε ο Γάβρος! Έρθεν ο Γάβρος, έρθεν! Μιλάω, μιλάω! Σ' ακούω. Μιλάω! Είσαι μέσα. Βρε, έρθεν ο Γάβρος! Να, ο Γάβρος εδώ είναι. Τα γαψία έρθεν! Αυτά είναι οι Γάβροι και τα Κεφαλόπουλα. Ποια τρελάθηκε και σαν. Όλα θα κάνει έτσι.
Πάρτε, πάρτε! Δύο πλουζάκια να μπει σήμερα ρε, τι κάνω. Κοίτα φράκα που κάνεις σαν και πλουζάκια, Δύο πλουζάκια να μπει σήμερα κορίτσια και τα παιδικά είναι από τα κοσάρικο. Ο Τζαπατζούμπας εγώ είναι. Ωραίο πράγμα, Το βλέπεις κιόλας. Ναι, το βλέπω. Για να ξέρεις τι τραβάς. Για πού το τραβάς αυτό? Για την Αμερική. Θες ήρθε εμένα ο κουμπάρος μου από την Αμερική. Από πού είναι? Σικάγο. Σικάγο. Εμείς είμαστε από 8 χρόνια είχε να έρθει. Ήρθε χτες. Εγώ είχα 22. Να έρθεις. Λίγο πριν za 400 ten velký fajný. Τι έβγαλες προλίγο? Φώναξε, πες κάτι. Να Φώναξε ρε, πουλά κάτι. Εδώ τα ελληνικά και τόπια προϊόντα. Κάνει. Κάνει. Αν κοίταξε τη γυναίκα αυτό. Βλέπω. Φώναξε κουμπάρα, φώναξε. Θα σε ακούσουν τα παιδιά. Τα κουκιώτικα προϊόντα. Ναι, κουκιώτικα. Για εξής. Δηλαδή ό,τι πω εκεί θα ακουστεί. Φιλιά σε όλους. Από την Όπη. Θα ακούσαν. Α, μπράβο. Τι έγινε? Καλά. Καλά είσαι? Καλά. Αυτός είναι ο Αβραάμ ο κουμπάρος, παιδιά. Σας κοιτάζει και σας χαμογελάει. Ναι. Πες κάτι. Τον Τάκη, πες τον Λάκη. Πες. Πολλά φυλάκια, πολλά φυλάκια. Δεν θα τους γνωρίσουμε τα παιδιά. Το Λάκη εδώ να μας δουν τουλάχιστον. Να μας δουν τουλάχιστον. Φυλάκι του γάμου δεν ήμασταν. Εδώ δεν βγήκε πατρευτή. Ποιος καλά? Πουλάκι, έτσι δεν είναι κουμπάρες. Τι λες καλά? Εδώ πάντα. Και 200 φυλάκια. Πότε? Δεν θυμάμαι το γάμο. Με πήρε. Δεν τον πήρα. Θυμάμαι, αλλά το Λάκη ναι. Φώναξε μου ρε κουμπάρα, φώναξε. Τι να πω, από το Ζήσκα δεν μπορείς να ακούσεις. Ό,τι θέλεις πες, ακούει. Εγώ του στέλνω τα φιλιά μου και την αγάπη μου, τι άλλο να πω. Εγώ σου στέλνω Μαϊντανό, Άνηθο, Κορόμιλα. Λυπάμαι που δεν είναι στην Ελλάδα να πάνε τα φρούτα που παράγουμε εμείς, τα νόστιμα φρούτα. Τι άλλο να τους πω. Τίποτε, καλό ταξίδι σε εμάς. Να φτάσετε με το καλό κοντά τους και πάντα με υγεία. Μας ξανάρθετε. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Για 500 φρούτους είναι εδώ αυτά. Γεια. Καλά μου ρε κάμω. Τα σπορικά έχουν, εκεί μένετε. Ρώτα, άμα έχεις, μπορεί να έχει και εδώ πέρα. Πέσουμε και εδώ. Άντε, γεια σας. Κάτσε ένα λεπτό. Αρκούνι μέργας είπαμε. Τα φασουλάκια. Έλα μωρέ. Ωραία, φασουλάκι καλό είπαμε. Φασουλάκια. Ελάτε να δείτε. Ναι, τα βγάζω. Πάρε. Εδώ. Πάνε από εκεί μεριά. Πώς σε πάει στην Αμέρικα. Έλα εδώ να καλέ. Γιατί. Να μας πάρει κάτι. Ναι, όχι. Αυτά θα δείξει το πονιάδο μου. Κοίτα, εκεί πέρα. Δεν τα βλέπω ρε. Εμείς εμάς δεν βλέπεις. Τα φασουλάκια βλέπεις. Έλα καλέ. Έτσι να σου πάρει μαζί. Κοίτα εδώ. Εδώ το δόποιο φασουλάκι, εδώ. Ναι. Εκεί με πάρει και φωτογραφία έτσι. Από Κατερίνη είναι καλέ. Τουρισμό. Μόρνα, φασουλάκι καλέ. Άντε.
είναι η κουμπάρα μου. Άμα μπορέσουμε θα έρθουμε μια βόλτα, αλλά θα είστε σπίτι. Όχι εδώ. Τώρα εμείς η ώρα 10 είπε θα φύγουμε. 10 και μισή. Κοίτα. Κάπου ήταν τα ωραία τα ροδάκια. Εντάξει, πήγαινε ρε. Bien, προχώρα. Αυτό είναι 3 κιλά θεία. Μέλια κυρίες, μέλια. Σαρδέλα 2 κιλά. Ναι. Αχ, μη πείτε και μη βασανά. Γιώργα, μην ψάχνετε, εδώ είναι ο Γιώργας, ορίστε. Καλά, πήγαινε, εντάξει. Κυρίες μου, με βοήθεια δεν έχω μαθάκι. Εντάξει, εδώ, σε βγάζω. Είναι πιο απάνω, πιο απάνω. Ωραία, Πόσο τα λεφτάκια να πάρει. Αναγκιόρση. Το βάζω. Ασένα. Να, εδώ στα ροδάκια να βάλουμε. Μην μου πας. Γιατί. Να, εδώ. Όχι καρουστάρι. Πού πας? Τα τυριά, εγώ τρώγω τα μία. Εντάξει, τα πήραμε. Το βρήκα έτσι. Ωραία. Καλή πούληση. Ω, μωρέ, δεν θέλω. Να σε πάρω εδώ στην αγορά μου. Όχι. Γιατί? Άντε, δεν πέρα. Έλα, κάτσε μαζί. Ναι, οκ. Γεια σου, Πρόεδρε. Γεια σου. Σου νιώσεις τι κάνεις. Ναι. Εδώ στη λαχανογόνα. Αυτή είναι η Φρόσο. Πάμε πιπέρ να πάρει και τα πιπέρια. Ω, πιπέρια, κοίταξε, κοίτα. Κουριά πας, κουριά. Ναι. Πολύ ωραία, βρε, πολύ ωραία. Ορίστε, κυρία. Κοίτα, Τάκη. Τάκη είναι η Φρόσο του Βασίλη του Καφετσί. Ωραία, γεια σου. Τελείωσε.
Γερμανός Μαρτελίας. Όχι, δεν τα διαλέγει. Τα βούλια τα διαλέγουνε ρε. Το ίδιο θέλει να το κάνει. Ναι, ναι. Έχει 10 μέρες. Το στραβώνει θα σε πειράξει. Είσαι αγκούρι να πάει. Από την Αμερική. Τα βλέπω. Στα φτερά. Τα πήρα, τα πήρα. Να σήκει και εγώ πάρει πιο κάτω, πάρει. Ναι, ναι. Αυτός είναι ο Ηλίας και γιορτάζει σήμερα. Είναι του Αγίου Ηλία. Προφήτη Ηλία. Σήμερα είναι προφήτη Ηλία, είναι 20 Ιουλίου. Χρόνια πολλά, Ηλία. Ευχαριστώ. Χαιρετισμούς στα παιδιά σου. Να τα χαίρεσαι. Ευχαριστώ. Τα εγγόνια. Και εδώ πίσω Το Λάκη που τον κούρευα, ρε, όταν ήρθε εδώ πέρα και μου λέει εσύ λέει μας κούρευες, δεν το ξέχασε, δεν το ξεχνάει. Και πίσω είναι ο μικρός Ηλίας, κάτι κάνει και πέρα. Λίγο τον βλέπουμε. Γεια Ηλία, να σε δω. Έλα λίγο. Άμα το ανοίξω. Κάτσε ρε παιδί μου, έλα λίγο στο μέλλον. Έλα πια να σε πάρεις, έλα. Να πας στην Αμερική για. Κοίτα τον τώρα. Ηλία, είναι βίντες τώρα. Να τόσο ο Ηλίας ο μικρός. Να και ο Νίκος ρε, ο φίλος σας ο Νίκος. Ο Λάκης, ο Τάκης. Ναι, ναι. Αδειάζει την πύρα. Κοίταξε, Χρήστο εδώ. Από εκεί πέρα εδώ πέρα. Όχι, εκεί Εδώ τον βλέπω, τον βλέπω. Σήκω λίγο να δεις, εκεί σε λέω. Σίγουρα να δεις. Τον βλέπεις, έτσι πως τον βλέπεις, τον γράφω. Νίκο, μίλα, άντε. Νίκο, πες κάτι ρε στα παιδιά. Γεια σας παιδιά. Πες τον Τάκη κάτι ρε τον Λάκη. Πολλούς χαιρετισμούς, την αγάπη μας, στον Τάκη, στο Λάκη, στη Μέρη, στον Αλέκο, τα παιδιά σας, Τα εγγόνια όλα γενικώς. γειτόνους, τους γνωστούς. Μην αφήνεις κανένα. Όλους. Εμείς τις αλάδες σκουπίσαμε από εκεί. Εντάξει. Αυτός είναι ο Νίκος. Τάκη, Λάκη, Άλεξ. Σας χαιρετάμε και σας αγαπάμε. Ευχαριστούμε. Εδώ είναι η κυρία Νίκου. Ναι, και θα τα μιλάει. Και θα μιλάει. Εδώ είναι η Νίκο η κυρία. Με τον... Έλα εδώ βρε καλύτη, έλα εδώ. Έλα. Κοίτα τον άντινο. Είναι πολύ ωραία κυρία. Μαειρεύει πολύ ωραία. Καλύτερα από τη μαμά σας. Πολύ ωραία ήταν όλα. Να γίνει η μαμά σου δίπλα εκεί πέρα. Γεια σας πουλάκια, γεια σας. Θα περάσαμε πολύ καλά εδώ στο Ηλία με όλους εδώ τους φίλους μας. Και να μας περιμένετε, ερχόμαστε την Τρίτη. Την Τρίτη το πρωί. Και εδώ είναι άλλοι δύο φίλοι. Έτσι το κόψαμε. Εδώ δίπλα. Γνωρίζει, για τόσο λίγο ήρθατε. Δεν είναι λίγο, ρώτα μένα πόσο είναι. Πόσο κάτσες? 6 εβδομάδες Είναι φίλοι μας από τη Θεσσαλονίκη. Από Κιλκής. Από Κιλκής. Όταν πάμε, εδώ ο Χρήστος την ίδια μέρα και η Μάγδα. Όταν ερχόμαστε Πέμπτη. Αυτή είναι η Μάγδα που βλέπετε τώρα. Και ο Χρήστος έρχεται τώρα εδώ. Όταν είναι το Ηλίο. Να, εδώ. Νομίζω το δικό μας το Χρήστο. Πάνε από εκεί δεν σε είδε ο άνθρωπος. Εκεί τι έγινε? Και ύστερα όταν έχεις το ρίδιο αυτό. Έλα εκεί πέρα στη γιαγιά σου να την αγκαλιάσω. Κασίμ δεν θα το κασιμά. Εδώ που βλέπετε παιδιά είναι η Θεία Λίκα. Θυμάμαι που την θυμάστε πολύ καλά. Τάκη, Λάκη, πες το στη Θεία Λίκα είναι αυτή. Η Θεία Λίκα και το παιδάκι εκεί είναι του Σαράφ, ο Αβανάχ. Ο Τάσος. Şeyde ne oluyor? Şeyde Taki biliyor, çok biliyordu Türkçe. Θυμάστε. Anne. Laki da biliyor ama Taki iyice biliyor. Şimdi onlar duyar, söylemişe. Böyle ben de iyice işitiyor musun? Duyar, işitiyor ya. O ya işitiyorsa. İşitiyor.
Τάκη, τους και δεν μου τους είδε. Φιλία, Ανία. Τάκη, τι κάνεις Τάκη. Σε καλά. Τι κάνεις Γιαουρούμ, καλά είσαι. Χαιρετίσματα από Ελλάδα. Χαιρετίσματα Γιαουρούμ, χαιρετίσματα όλα. Βαγγέλη. Λάκη. Μαρία. Λάκη, Μαρία. Αλικό έγινε, αλικό με έγινε. Με είπε ο Αλέκος όλους θα τους βάλει φωτογραφία. Αλέκο τσόκος αλπίο που σε έλεγε, ο Ιαππίο, κασέτα λάρε. Έλα να δεις τώρα. Αυτό τώρα τι είναι, φωτογραφία πήγε ή στο βίντεο? Είναι βίντεο, του κάνει tape. Ξέρει, πως σε δύο σώνα διβιάγω ίντζεκ. Τώρα έχει μέσα tape και το γράφει. Κάνει record. Μπέει καταβλάργο σε δύο, μπέλε απορία που σε δύο κουτσούκ συνήθιζε, που κασμά και να παίρνει στο βίντεο δηλαδή. Ναι. Άμα τηλεόραση αγώ ίντζεκ. Τώρα... Γιάννη, πες κάτι. Γεια σου. Δεν ακούω. Γεια σου. Είμαστε Αμερικά. Πες άλλο κι άλλο δεν έχει να πεις. Say something to boys. Your cousin can see it. Hello Missouri. Say. Καλώς τα παλικάρια. Αυτός είναι ο Γιάννης Ασλανίδης. Δεν είναι Ασλανίδης. Σταύρος. Δεν είσαι Ασλανίδης. Ασλανίδη ξέχασα. Πώς λέγεται. Φωτίο. Βασιλιάδης. Αυτός είναι ο Σταύρος Βασιλιάδης, Γιάννης Γιώργος Φωτίου και εγώ. Πω καήκαμε και εγώ νόμιζα Ασλανίδη ήταν. Ωραία, αυτός μοιάζει το Μάικ, κοίτα. Γίνω μικρός. Ναι, δεν μοιάζει το Μάικ. Και να δεις πως παλώνω σαν το Μάικο, Box. Εσύ πόσο χρόνο είσαι? 12. Από το Μάικο είναι και 1 ο χρόνο. Μάικος είναι 13. Σταύρο, εσύ πόσο είσαι? 14. Ο Κότσος είναι 16. Γιαννάκη? 14. Μαζί με τον Σταύρο μαζί είστε, δεν είναι? Μπράβο. Μπράβο παιδιά. Τι καλά παιδιά είναι, για κοιτά. Είναι φίλοι κιόλας. Δύο αδέρφια και cousin είναι σαν good friends. Alright. Φαίνεται, κάτσε εκεί πέρα. Τώρα δεν φαίνεται. Πώς δεν φαίνεται? Στην Ατλάντα. Σου λέει εδώ τόσες άλλες χώρες η Αμερική. Δεν φαίνεται. Μιλάτε, κουνηθείτε. Τι να μιλήσουμε, αλλά τι να ξέρετε το αεροπλάνο και τον... Στεναχωρημένοι είμαστε. Οι Αμερικανοί βρίζουν τους Έλληνες. Οι Έλληνες βρίζουν τους Αμερικάνους. Ένα ελληνικό αεροπλάνο δεν τον αντιμετωπίζουν. Όσο μην μιλάω γιατί τώρα με αυτά θα πούμε τα ελληνικά. Όχι, μην κατηγοράτε την Αμερική, δηλαδή θα σας τα ακούσουν εκεί πέρα. Εμείς δεν κατηγοράμε την Αμερική, η Αμερική να μας κατηγοράει. Εμείς δεν ούτε τι θέλουμε ούτε την κατηγοράμε, μας το διάλογο, εμάς να μην μας πειράζει. Τους ανθρώπους μας να τους έχουν καλά εκεί και από εκεί και πέρα τι μας λέει. Άγιο Θείος ο Τάσος εκεί πέρα. Πού είναι? Α, εδώ. Α, δεν μιλάτε, ναι. Εσύ μας είπες να μην μιλάμε για... Να μην κατηγοράτε, είπα. Να τους δώσεις πολλούς χαιρετισμούς και να τους πεις λίγο να βάζουν στο κρασί τους νερό, να μην μας πειράζουν τόσο πολύ. Ωραία, θα κοιτάξουν να κάνουν ανθρωπιές και όχι απανθρωπιές. Για απαταιώνες. Όχι απατεώνες. Αυτό, κοίταξε, ό,τι και να πεις οι Αμερικάνοι δεν το καταλαβαίνουν αυτό, τι λες. Οι δικοί μας θα τα ακούσουν αυτό, τι το λες. Θα το καταλάβουν, τι είναι άμα το καταλάβουν. Δεν το καταλάβουν. Οι Αμερικανοί ποιοι είναι? Να και η κουμπάρα εκεί σαν κούκλα φαίνεται στην πόρτα απάνω. Πες και εσύ κάτι που Γεια σου Τάκη, Λάκη. Αλέκο, Μέρη, σας φιλώ όλους. Αυτή είναι η κουμπάρα, η νονά του Αλέκου. Εγώ να κοιτάξω τα μαλλιά μου να είπε καλή. Σταυρούλα, καλά είσαι. Αχ, τα πουλάκια μου. Να και εδώ τα κοριτσάκια μας τα ωραία. Θα χαρούνε τώρα, μεθαύριο θα χαρούνε. Η Αμερικάνα και η δικηγόρος. Ωραία.
τέτοια ώρα θα φτάσετε. Κώστα, το Πάσχα σας περιμένω, Κώστα. Το Πάσχα σας περιμένω στα Φιλαδέλφια. Τέτοια ώρα θα είναι στην Αμερική. Με παίρνεις, βρε, κι εγώ πιάστηκα. Σε παίρνω, όλους παίρνω. Και εσένα σε παίρνω. Όλους, κάτσε, σε παίρνω. Όλους παίρνω. Ναι, αλλά εκεί η ώρα 9 θα είναι, τα παιδιά. Η ώρα 11, ας τα παιδιά. Και ποια ώρα θα είσαι στην Στα Εκκλησία Σταυρούλα, Τώρα που είσαι. Α, εγώ τυχαία κάτσα. Άντε χαιρέτηση μου στα παιδιά. Ήρθατε και φεύγετε, μας στεναχώρησατε. Καλά περνούσαμε. Ο Σταύρος λέει τώρα τι, για μόνοι μας τα μείναμε, λέει ο Θής και το αληθίτικο. Απλά δίπλα ρακινέει. Το κρεβάτι έχει το καημένο. Το μάτι και μάτι, Σταύρουλα το πέρα. Σήμερα δεν φύγει η τσάντα, θα δούμε που θα κοιμηθώ και τα κλειδιά δεν έχω. Θα γυρίσει απόψε. Πού πήγατε. Συγχαλίζει. Εμείς θα γυρίσουμε αύριο, θα σηκωθούμε και εσείς μόλις θα... Πέστε τι. Τώρα γράφει. Να πούμε χαιρετίσματα. Χαιρετίσματα το Βαγγέλη, τη γυναίκα του, τον Τάκη, τη γυναίκα του, τα παιδιά του, όλους. Την κόρη σας, τη Μέρη, την οικογένειά της, τον Αλέξη. Παύλε, πες κάτι εσύ τώρα. Τον Τάκη δεν μπορώ εγώ, τον Τάκη να έρθει ο Τάκης. Έχει τόσα χρόνια να έρθει. Και εγώ τον Τάκη θέλω, πολύ τον εγώ τον Τάκη τόσο δεν τον ξέρω, όσο τον Βαγγέλη ξέρω. Ο Βαγγέλης ούτως ή άλλως θα έρθει. Ανοιχτό το έχεις. Ναι, ανοιχτό είναι. Εγώ δεν ξέρω. Λαντιμίτ, έπισης ερισορίο, Λαγγέλ. Ξέρει τώρα αυτός τον Δεν μπορεί, δεν ξέρει, ο Τάκης δεν ξέρει. Τα θυμάται δηλαδή. Όχι, σε μιλάω τα ξέρει. Το κάθε τι, το κάθε τι. Όλους. Ήταν 14 και μισό. Α, το και πάλι μου ξυλούλες έτσι να με πήρε ρε Κώστα. Ναι. Ας είναι. Αυτό είναι φυσικά, όπως είσαι. Στην Κατερίνη. Να δώσεις τα ξαδέρφια. Και αυτός είναι ο Ηλίας, ο ξάδερφος. Ο ξάδερφος. Απ' τη Σεβαστία, της Θείας Κυριακίας. Στα παιδιά, σε όλα τα παιδιά τους, στον Δημήτρη, πώς τους λένε, δεν τους ξέρω κιόλα όλους. Τάκη, Λάκη, την κοπέλα. Άλεξ. Και στην Μαρία. Πολλούς χαιρετισμούς σε όλους. Να κατεβείτε και να σας γνωρίσουμε, να έρθετε στην Ελλάδα. Αυτή είναι η ομονή. Ο Αλέκος τα κάνει γιατί έμεινε τόσο καιρό. Παύλε, άμα θα έρθει ο Αλέκος ποιον να γνωρίζει εδώ. Άμα δεν γνωρίζει δεν έχει αξία. Βέβαια. Δεν τον τραβάει. Ο Παύλος εσένα θα σε θυμάται γιατί... Τον Παύλο θυμάται. Τον Παύλο να θυμάται. Τα μεγάλα. Τον Παύλο να θυμάται. Ω, Θεέ μου. Αυτοί τώρα δεν θα πάνε διακοπές, που θα πάτε εσείς.